Γεια σε όλους, καλώς ήρθατε στο podcast. Μαζί μας ο David από την ομάδα του Turbo Loop. Γεια σας, πώς είστε σήμερα? Γεια σου Σία, γεια σε όλους. Σας ευχαριστώ πολύ που με έχετε σήμερα εδώ σε αυτό το podcast. Περίμενα πολύ καιρό για μια τέτοια ευκαιρία, ώστε να συζητήσω μαζί σας και με όλο το κοινό μας. Ας περάσουμε στην πρώτη μας ερώτηση. Τι είναι το Turbo Loop και ποιο πρόβλημα δημιουργήθηκε για να λύσει? Πριν μιλήσουμε για το τι είναι το Triple Loop, θα ήθελα να κάνω μια σύντομη εισαγωγή για το ποιος είμαι, για όσους δεν με γνωρίζουν. Παρόλο που πραγματοποιούμε τόσες πολλές κλήσεις σε καθημερινή βάση, με τον τίτλο «Καθημερινές παγκόσμιες κλήσεις Zoom». Είμαι ο Dave. Πολλοί με ξέρουν ως παγκόσμιο πρεσβευτή του έργου. Πολλοί με ξέρουν ως μέλος της βασικής ομάδας ανάπτυξης. Και είναι καλό να πω ότι είμαι ο Dave και μπορείτε να με αποκαλείτε CEO. Αν θέλω να μιλήσω για το τι είναι το Triple Loop, θα έλεγα ότι είναι μια πλατφόρμα ή καλύτερα ένα οικοσύστημα. Ένα ευέλικτο σύστημα. Ό,τι πραγματικά χρειάζεστε παρέχεται στο Triple Loop όσον αφορά τα κρυπτονομίσματα, το DeFi, επενδυτικά σχέδια και καλύτερα να πω ότι είναι ένα οικοσύστημα που μπορεί να απλοποιήσει ολόκληρο το επενδυτικό ταξίδι. Ωραία. Και μια άλλη ερώτηση. Υπάρχουν χιλιάδες έργα DeFi σήμερα. Τι κάνει το Turbo Loop θεμελιωδώς διαφορετικό? Στην πραγματικότητα, έχουμε πολλούς λόγους να ισχυριστούμε ότι το Triple Loop διαφέρει από άλλα έργα. Γιατί ξέρετε, υπάρχουν χιλιάδες έργα στην αγορά. Είναι καλό να πούμε ότι η αποκέντρωση και η βιωσιμότητα με πραγματικούς τρόπους παραγωγής εσόδων είναι τα κύρια κλειδιά που διαφοροποιούν αυτό το έργο από τα άλλα. Wow, εντάξει. Μπορείτε να εξηγήσετε το οικοσύστημα Turbo Loop με απλά λόγια για κάποιον που δεν έχει χρησιμοποιήσει ποτέ DeFi? Εντάξει, στην πραγματικότητα δεν έχουμε ορολογία, δεν έχουμε πολυπλοκότητα. Όλη η ομάδα μας προσπάθησε να σας κρατήσει μακριά από την πολυπλοκότητα και τις περίπλοκες δομές. Έχουμε μια απλή δομή, έχουμε 4 επενδυτικά σχέδια και άλλα χαρακτηριστικά. Το μόνο που χρειάζεται είναι να συνδέσετε το πορτοφόλι, να διαλέξετε πρόγραμμα και να καταθέσετε. Το ταξίδι των κερδών ξεκινά και μπορείτε να κάνετε ανάληψη, ανατοκισμό ή ό,τι θέλετε. Wow! Πώς το Turbo Loop παράγει βιώσιμη απόδοση χωρίς να βασίζεται μόνο σε νέες καταθέσεις? Εντάξει, αυτή είναι στην πραγματικότητα μια σημαντική ερώτηση που κάνουν πολλοί. Ξέρετε, έχουμε διαφορετικούς τρόπους παραγωγής εσόδων και ο καθένας οδηγεί στο LP, το Banking Swap. Το We3 Pool είναι το μέρος όπου θα πηγαίνουν απευθείας όλες οι καταθέσεις. Εκτός από αυτό, έχουμε το σύστημα Turbo Buy που παράγει κάποιες προμήθειες. Έχουμε το σύστημα Turbo Swap που επίσης παράγει προμήθειες. Όλες αυτές οι προμήθειες, ξέρετε, δεν είναι μια μονόδρομη διαδικασία. Έχουμε 3 τρόπους παραγωγής εσόδων. Ο καθένας παράγει προμήθειες και αυτή η προμήθεια θα χρησιμοποιηθεί ως κέρδος. Και αυτό είναι ακριβώς το πράγμα που εγγυάται τη βιωσιμότητα αυτού του έργου. Ακριβώς έτσι επαγγελματικά, χωρίς να καυχέμαι, η ομάδα του Turbo Loop έχει προχωρήσει και συνεχίζει να εργάζεται για πολύ καιρό. Και γιατί επιλέχθηκε το Binance Smart Chain ως η βάση του πρωτοκόλλου? Λοιπόν, όλοι γνωρίζουν ότι η αλυσίδα BSC είναι μία από τις πιο δημοφιλείς και ταχύτερες αλυσίδες που υπήρξαν ποτέ. Και ταυτόχρονα δεν θέλουμε οι άνθρωποι μας, οι χρήστες μας, οι Turbo Loopers μας να επιβαρύνονται με υψηλά επίπεδα και υψηλά ποσά προμηθειών και φόρων. Γι' αυτόν τον λόγο επιλέχθηκε το Binance Smart Chain. Τα πάντα μπορούν να παρακολουθηθούν, τα πάντα μπορούν να εντοπιστούν μέσω του blockchain εύκολα στον εξερευνητή BSC Scan. Και η ασφάλεια είναι μία από τις μεγαλύτερες ανησυχίες στα κρυπτονομίσματα. Το ξέρετε αυτό. Τι μέτρα ασφαλείας έχει εφαρμόσει το Turbo Loop για την προστασία των χρηστών? Λοιπόν, σίγουρα, όποιος θέλει να γίνει μέρος ενός έργου θα καταλάβει το γεγονός ότι απαιτούνται ορισμένα σημαντικά χαρακτηριστικά. Πρέπει να υπάρχουν απαιτήσεις. Η ασφάλεια είναι κάτι που δεν παραλείπουμε. Γι' αυτό έχουμε ελέγξει το έργο μας ανεξάρτητα από 2 εταιρείες, την Haze Crypto και τη Solidity Scan. Και είναι καλό να πούμε ότι έχουμε επιτύχει το υψηλότερο επίπεδο ασφάλειας. Ξέρετε, απ' την άλλη πλευρά, έχουμε καταστήσει τα πάντα προσβάσιμα για τους ανθρώπους μας, για την κοινότητά μας. Πολλοί ρωτούν αν αλλάζουν τα έξυπνα συμβόλαια. Είναι το Turbo Loop αποκεντρωμένο? Τι σημαίνει η παραίτηση ιδιοκτησίας? Εντάξει, σίγουρα. Όπως σας είπα και ανέφερα πριν, το Turbo Loop είναι ένα πλήρως αποκεντρωμένο έργο. Εντάξει, επειδή έχει μόνο ένα συμβόλαιο. Το συμβόλαιο είναι ελεγμένο και παραιτημένο. Η αποκέντρωση αποδεικνύεται εύκολα. Όποιον θέλετε σε όλο τον κόσμο, έχω μεγάλο ισχυρισμό σχετικά με αυτό. Μπορείτε να ελέγξετε το έργο και θα βρείτε μία απάντηση. Αποκέντρωση. Και από την άλλη πλευρά, η ομάδα είναι αρκετά σίγουρη που έχει ορίσει ένα bug bounty. $100,000 έχουν οριστεί για κάποιον που μπορεί να βρει ένα σημάδι συγκεντρωτισμού. Έχουμε πίστη ότι το έργο μας είναι αποκεντρωμένο. Η πλατφόρμα μιλά για διαφάνεια.
Εντάξει, η διαφάνεια έχει σημασία. Αυτό είναι το σύνθημά μας ότι το Turbo Loop είναι ένα διαφανές έργο και πρωτόκολλο. Εντάξει, ό,τι θέλετε είναι πλήρως προσβάσιμο για εσάς στο συμβόλαιο. Όλες οι συναλλαγές εμφανίζονται ζωντανά, τόσο στον ιστότοπο turboloop.io όσο και στο συμβόλαιο. Μπορείτε να εντοπίσετε και να ακολουθήσετε κάθε μία από τις συναλλαγές. Ο τρόπος με τον οποίο γίνεται η κατάθεσή σας, ο τρόπος με τον οποίο αυτή η κατάθεση θα περάσει από το V3 Pool, τα πάντα είναι διαφανή. Και μια άλλη ερώτηση είναι: μπορείτε να εξηγήσετε τα διαφορετικά σχέδια loop και για ποιον έχει σχεδιαστεί το καθένα? Το Turbo Loop σχεδιάστηκε για διαφορετικούς ανθρώπους, προσωπικότητες και στρατηγικές. Γι' αυτό προσφέρουμε 4 επενδυτικά πλάνα. Ο κύκλος Sprint διαρκεί 7 ημέρες και αποδίδει 3% ROI. Ο δεύτερος κύκλος είναι ο επιταχυντής. Διαρκεί 2 εβδομάδες και δίνει 10% ROI. Είναι ενδιαφέρον. Ο τρίτος και ο τέταρτος κύκλος είναι εκπληκτικοί και οι πιο δημοφιλείς. Σε ένα βιώσιμο έργο επιλέγετε εύκολα μακροπρόθεσμα πλάνα. Έχουμε τον κύκλο ισχύως που διαρκεί 30 ημέρες και δίνει 24% ROI. Έχουμε τον απόλυτο κύκλο που είναι το πιο μακροπρόθεσμο επενδυτικό πλάνο, θα διαρκέσει για 2 μήνες και θα σας δώσει 54% απόδοση επένδυσης. Πέρα από όλα τα σπουδαία χαρακτηριστικά που διαθέτουμε, έχουμε προσθέσει ορισμένες επιπλέον ανταμοιβές με την ονομασία Turbo Token. Εάν είστε κάποιος που έχει ολοκληρώσει το πλάνο 30 ημερών ή το πλάνο 60 ημερών, θα λάβετε εύκολα τα tokens ανταμοιβής σας. Αυτός είναι ακριβώς ο τρόπος για να πετύχετε 2 στόχους με μία κίνηση. Ταυτόχρονα θα λαμβάνετε το σταθερό ποσό ROI και θα παίρνετε τα tokens. Και αναφέρατε το Turbo Token. Τι είναι στην πραγματικότητα και πώς εντάσσεται στο συνολικό οικοσύστημα? Είναι καλό να πούμε ότι το Turbo Token είναι ένα ξεχωριστό, πλήρως διαχωρισμένο μέρος του έργου. Δεν σχετίζεται με το κύριο συμβόλαιο, κάτι πολύ σημαντικό. Είναι απλώς ένα token ανταμοιβής για τους Turbo Loopers με περιορισμένη προσφορά 1 εκατομμυρίου. Έχουμε ενδιαφέροντα σχέδια για επαναγορά και κάψιμο tokens. Η ομάδα στηρίζει το έργο με τον καλύτερο τρόπο. Το ίδιο το έργο είναι μοναδικό και το Turbo Loop Token είναι εντελώς διαχωρισμένο από ό,τι πραγματικά έχουμε εκεί. Πώς λειτουργεί ο μηχανισμός επαναγοράς και καψίματος, γιατί είναι σημαντικός για τους κατόχους? Επειδή το Turbo Token έχει περιορισμένη προσφορά, όπως ανέφερα στην προηγούμενη ερώτηση, έχουμε περιορισμένη προσφορά, κάτι που είναι πλεονέκτημα. Όταν κάτι είναι σπάνιο, η αξία του αυξάνεται. Τότε είναι φυσιολογικό η τιμή και η αξία του token να αυξάνονται σταδιακά. Γι' αυτό στηρίζουμε το token. Θα είναι ένα θετικό βήμα για περισσότερα κέρδη στους χρήστες. Αλλά σας είπα, αυτό είναι ένα token ανταμοιβής και θα ήταν καλύτερο να εστιάσετε στα 2 πλάνα που ανέφερα τελευταία. Το Parallel Loop και το Ultimate Loop. Πολλά έργα έχουν μεγάλη κατανομή στην ομάδα. Έτσι είναι. Γιατί το Turbo Loop επέλεξε δίκαιο λανσάρισμα χωρίς Team Tokens? Δεν έχουμε κατανομή στην ομάδα γιατί είμαστε χρήστες. Το συμβόλαιο είναι σταθερό για τους χρήστες και δεν αλλάζει. Είμαι χρήστης, είστε χρήστης. Δεν υπάρχει διαφορά. Γι' αυτό το λέμε αποκεντρωμένο σύστημα. Πώς το πρόγραμμα παραπομπών επιβραβεύει τους δημιουργούς κοινότητας παραμένοντας βιώσιμο? Υπάρχει ένα ενδιαφέρον σύστημα παραπομπών 20 επιπέδων. Ο λόγος είναι να μάθουν όλοι το έργο. Δεν έχουμε δώσει έμφαση στον όγκο. Έχουμε δώσει έμφαση στο να κάνουμε αυτό το έργο όλο και πιο γνωστό από τους χρήστες. Έχουμε 20 επίπεδα παραπομπών και 7 βαθμίδες ηγεσίας. Η ομάδα στηρίζει την κοινότητα από την τσέπη της. Γι' αυτό λέω ότι μια επαγγελματική ομάδα στηρίζει το έργο. Εκτιμώ κάθε μέλος της ομάδας μου. Εντάξει. Ποιος ο ρόλος της κοινότητας για την επιτυχία του Turbo Loop? Το Turbo Loop αξίζει να είναι γνωστό σε όλους και όλοι αξίζουν να ξέρουν ότι υπάρχει. Έτσι μπορεί να απλοποιήσει και μπορεί να ενισχύσει τη χρηματοοικονομική σας σταθερότητα. Και στην πραγματικότητα, σας το είπα, το Turbo Loop είναι σαν διαμάντι και θέλουμε όλοι να ξέρουν ότι υπάρχει. Όσο περισσότεροι μας γνωρίζουν, τόσο περισσότερη σταθερότητα προσφέρει το Turbo Loop. Ποιες είναι οι μεγαλύτερες παρανοήσεις για το Turbo Loop και πώς θα τις αντιμετωπίζατε? Λόγω των χιλιάδων έργων, πολλοί έχασαν χρήματα, όπως και εγώ. Έχω χάσει πολλά σε πολλά έργα. Πράγματι. Οι άνθρωποι ανησυχούν για τη βιωσιμότητα και οι άνθρωποι ανησυχούν για τις προηγούμενες αποτυχίες τους σε άλλα έργα. Αλλά εντάξει, δεν είμαι εδώ για να σας πείσω. Δεν είμαι εδώ για να σας αναγκάσω ή να σας δώσω λάθος πληροφορίες. Γιατί
Λόγω διαφάνειας, έχουμε θέσει όλες τις πληροφορίες στη διάθεση των ανθρώπων. Όλες οι πληροφορίες που χρειάζεστε, όλες οι συναλλαγές, όλα τα πράγματα που πρέπει να γνωρίζετε και πρέπει να κάνετε τη δική σας έρευνα είναι καλά παρεχόμενα για εσάς. Και ποιες συναρπαστικές δυνατότητες ή εξελίξεις έρχονται στην επόμενη φάση του οδικού χάρτη του Turbo Loop? Έχουμε πολλές ενημερώσεις. Το Turbo Token ήταν μία από αυτές και ήταν πολύ ενδιαφέρον. Από την άλλη πλευρά, έχουμε ένα σύστημα ασφάλισης Turbo Loop που θα έρθει πολύ σύντομα. Επίσης, θα κάνουμε εβδομαδιαίους διαγωνισμούς για να ανταγωνίζονται οι άνθρωποι υγιώς και συναρπαστικά. Έχουμε ωραίο οδικό χάρτη και σύντομα παγκόσμιες περιοδίες. Η ομάδα θα ταξιδέψει και θα εργαστεί σε πολλές πτυχές του έργου από κοντά. Ας δούμε κάποιον που ξεκινά σήμερα. Ποια είναι τα 3 πρώτα βήματα? Κοιτάξτε, όταν θέλετε να αγοράσετε ένα μπλουζάκι, ψάχνετε σε διάφορα μέρη. Αυτή είναι μια πλατφόρμα επενδύσεων, οπότε κάντε τη δική σας έρευνα. Πρέπει να εξετάσετε την ιστοσελίδα, τα συμβόλαια ελέγχου και πολλές πτυχές του έργου. Το θετικό είναι ότι σε καθημερινή βάση έχουμε συγκεκριμένες συναντήσεις, τις αποκαλούμενες παγκόσμιες κλήσεις Zoom, κάθε μέρα στις 5 το απόγευμα ώρα UTC. Μπορείτε εύκολα να συνδεθείτε μαζί μας. Από την άλλη, έχουμε τοπικές κλήσεις Zoom για διαφορετικά μέρη και περιοχές, ώστε να συμμετέχετε σε παρουσιάσεις στη γλώσσα σας. Μπορείτε να ρωτήσετε οτιδήποτε. Όλες οι ασάφειες σχετικά με το έργο θα εξαλειφθούν και θα απαντήσουμε πλήρως σε ό,τι έχετε στο μυαλό σας. Το θέμα είναι ότι σας είπα, το έργο βασίζεται σε απλή δομή χωρίς πολυπλοκότητα, γιατί πιστεύουμε ότι η διαφάνεια έρχεται με την απλότητα. Συνδέστε το πορτοφόλι σας, καθώς δεν υπάρχουν γεωγραφικοί περιορισμοί. Μετά, επιλέξτε ένα πλάνο βάση της στρατηγικής σας. Ξέρετε, κάποιος είναι βραχυπρόθεσμος επενδυτής και κάποιος άλλος τείνει να επιλέγει ένα μακροπρόθεσμο πλάνο. Και τέλος, μπορείτε εύκολα να κάνετε την κατάθεσή σας στο πλάνο σας και αυτό ήταν. Το ταξίδι των καθημερινών κερδών ξεκινά. Αυτή είναι ολόκληρη η διαδικασία του έργου μας. Είναι αποκεντρωμένο γιατί κανείς δεν έχει πρόσβαση στο συμβόλαιο, εντάξει, δεν υπάρχει κλειδί διαχειριστή. Ούτε κλειδί ιδιοκτήτη, ούτε παρέμβαση τρίτων. Είμαι ο παγκόσμιος πρεσβευτής. Καθήκον μου είναι να ξεκαθαρίζω τα πάντα για τον κόσμο. Ναι, αρκετά απλό. Και τέλος, αν είχατε ένα μήνυμα για τους ανθρώπους που παρακολουθούν αυτή τη συνέντευξη και ακούν για το Turbo Loop για πρώτη φορά, ποιο θα ήταν? Το Turbo Loop είναι το ιδανικό μέρος. Είναι ένα μέρος όπου κάθε βήμα που κάνετε θα είναι εντελώς κερδοφόρο για εσάς. Πρώτον, αυτά τα πλάνα είναι κερδοφόρα. Δεύτερον, θα λάβετε Turbo Token. Τρίτον, έχουμε ένα κερδοφόρο σύστημα παραπομπών. Επίσης, ένα σύστημα ηγεσίας για να πάρετε τίτλο. Υπάρχει και μπόνους εγγραφής. Αν προτείνετε το έργο και κάποιος επιλέξει πλάνο 30 ή 60 ημερών, παίρνετε μπόνους. Το επόμενο είναι το γεγονός ότι σας παρέχουμε έναν εβδομαδιαίο διαγωνισμό και θα ήταν καλύτερο να συμμετάσχετε. Και συνολικά, αυτό είναι κάτι νέο και κάτι που αξίζει να γίνει γνωστό σε χιλιάδες ανθρώπους. Ξέρετε, αν θέλω να μιλήσω για τον ορίζοντά μας για τα επόμενα 2 ή 3 ετών, μέχρι το τέλος του 2026. Έχουμε 5.000 χρήστες. Θα ξεπεράσουμε τους 10.000, η σταδιακή ανάπτυξη είναι καλύτερη. Έχουμε παρέχει ένα υγιές περιβάλλον και θέλουμε αυτό το έργο. Θέλουμε αυτό το περιβάλλον να ωφελήσει τους πάντες, εντάξει. Στηρίζουμε το έργο. Ως πρεσβευτής, είμαι η γέφυρα μεταξύ της ομάδας ανάπτυξης και εσάς. Χαίρομαι που είμαι εδώ. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο σας. Απόλαυσα τη συζήτηση. Ελπίζω να σας έχουμε ξανά στο podcast. Το εκτιμώ. Ευχαριστώ για την πρόσκληση. Είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι εδώ. Ευχαριστώ για την παρουσία σας και ευχαριστώ όλους που δώσατε τόση προσοχή. Θα είμαστε εδώ για εσάς για περισσότερες διευκρινήσεις. Επαναλαμβάνω, κάντε έρευνα. Το Turbo Loop αξίζει να το γνωρίζουν όλοι.